νομίζω ότι το σημαντικότερο που είχα κάνει ποτέ στη ζωή μου ήταν να τερματίσω έναν μαραθώνιο. Μπορούμε να μιλήσουμε λίγο για τον κύριο. Θεωρούσα πάντα ότι το τρέξιμο σου δίνει ένα αίσθημα ελευθερίας. Όμως αυτό το ανακάλυψα ίσως σε μεγάλη ηλικία. Στα 43 μου ξεκίνησα να τρέχω. Αυτοί που το έμαθαν, οι συγγενείς, οι φίλοι, επειδή το θεώρησαν τρέλα να τρέξει το μαραθώνιο χωρίς προετοιμασία, επέμεναν και δεν με άφησαν. Έτσι λοιπόν τη δεύτερη χρονιά έτρεξα κρυφά. Έφυγα το πρωί για να πάω στη δουλειά μου και αντί να πάω στη δουλειά μου, χωρίς επίσης καμία προετοιμασία απολύτως, ούτε γνώριζα ποια είναι η διαδρομή, ούτε γνώριζα εάν πρέπει να πιω ηλεκτρολίτες κλπ. Ή διάφορα συμπληρώματα, δεν γνώριζα απολύτως τίποτα, ούτε καν πώς ήταν ακριβώς η διαδρομή. Ξεκίνησα λοιπόν να τρέξω το μαραθώνιο. Στα 20 περίπου χιλιόμετρα έπαθα τις γκράμπες και το γόνατο. Προσπαθούσα να σκεφτώ αν μπορώ να συνεχίσω. Κάποια στιγμή κάποιος με πέρασε από δίπλα μου και μου λέει: η συγκίνηση που θα αισθανθείς και το αίσθημα που θα αισθανθείς μπαίνοντας στο Παναθηναϊκό στάδιο είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το περιγράψεις σε άλλον και είναι κάτι που είναι μοναδικό. Αυτό με όθησε στο να συνεχίσω για άλλα 20 χιλιόμετρα και να τερματίσω, και πράγματι όταν έφτασα για πρώτη φορά στη ζωή μου να κάνω αυτό το οποίο το θεωρούσα πολύ σπουδαίο, ίσως ήταν το σπουδαιότερο μέχρι τότε από αυτά τα οποία έχω κάνει, αυτό όμως με έκανε να καταλάβω ότι αυτή η προσπάθεια του να φτάσεις στον τερματισμό του μαραθωνίου μέσα στο Παναθηναϊκό στάδιο είναι κάτι το οποίο σε βάζει σε μία δυνατότητα να ξεπερνάς εμπόδια, και αν το κάνεις μπορείς να αντιμετωπίζεις και τα πράγματα, τις δυσκολίες της ζωής διαφορετικά. Δεν νομίζω δηλαδή ότι είναι μόνο η γύμναση, η εκγύμναση του σώματος. Έχω την εντύπωση και πιστεύω ακράδαντα ότι είναι η εκγύμναση του μυαλού. Το μυαλό σου στη διάρκεια του μαραθωνίου δρόμου γυμνάζεται βάζοντας το στόχο να φτάσεις, να προλάβεις, να μην εγκαταλείψεις, να φτάσεις στο τέλος. Αυτό σε κάνει να είσαι πιο δυνατός. Όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με το μαραθώνιο έχουν κοινά στοιχεία. Τα στοιχεία της εργατικότητας, της υπομονής, του σωστού προγραμματισμού, του στόχου που βάζεις για να μπορέσεις να φτάσεις στο τέρμα. Όλα αυτά είναι που σε βελτιώνουν και σε κάνουν καλύτερο άνθρωπο. Αυτά τα στοιχεία τα οποία βγαίνουν μέσα από την υπερπροσπάθεια να ξεπεράσεις τον εαυτό σου και να φτάσεις σε ένα σημείο που είναι ο τερματισμός, σε κάνουν καλύτερο άνθρωπο, σε βελτιώνουν ως χαρακτήρα, γίνεσαι πιο ήπιος χαρακτήρας, αποκτάς μεγαλύτερη υπομονή, γίνεσαι πιο εργατικός και μαθαίνεις να αντιμετωπίζεις όλα τα πράγματα στη ζωή σου με μεγαλύτερη ευκολία και με πιο μεγάλη πίστη και αυτοπεποίθηση. Πιστεύω αυτό είναι το πιο σημαντικό μήνυμα που παίρνει κανείς από το μαραθώνιο. Το μοναδικό άθλημα που σου επιτρέπει μαζί με τους υπεραθλητές, αυτούς τους Κενιάτες, τους Αιθίωπες, τους Έλληνες πρωταθλητές, να μπορέσει και ένας άσχετος άνθρωπος, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ήταν ποτέ στο χώρο αυτό, να τρέξει μαζί τους, έστω από πίσω τους. Και ίσως το πιο ενδιαφέρον στην κλασική μαραθώνια διαδρομή είναι ότι αυτή τη διαδρομή την οποία έκανε και το 1896 ο Σπύρος Λούις, την ίδια διαδρομή κάνουμε μετά από τόσα χρόνια και εμείς. Αυτή τη διαδρομή που έτρεξε ο Κυριακίδης, την ίδια διαδρομή τρέχουμε και εμείς. Ενώ στους άλλους μαραθώνιους που τρέχουν είναι η ίδια απόσταση, αλλά δεν υπάρχει αυτό το ιστορικό. Ο μαραθώνιος είναι ένα άθλημα που σου δίνει την ευκαιρία να δεις. Υπάρχουν δυνατότητες μέσα στον άνθρωπο, δυνάμεις που μπορούν να σε κάνουν να πετύχεις σε κάτι το οποίο σου φαίνεται αδύνατο. Εγώ λοιπόν ονειρευόμουν να μπορέσω να είμαι ικανός να καταφέρω να τρέξω μαραθώνιο. Την πρώτη χρονιά που δεν με αφήσανε να τρέξω, γιατί το μάθανε και είπαν ότι θα πάθεις κάτι, μην τρέξεις, είσαι τρελός, έφυγα και επειδή κάναμε ένα κτίριο, είμαι κατασκευαστής και κάναμε ένα κτίριο στη Μεσογείο, πήγα παρόλο ότι είχα τον αριθμό και δεν μπόρεσα να τρέξω, και κάθισα και περίμενα να περάσουν οι πρώτοι. Πέρασαν οι πρώτοι Κενιάτες, οι οποίοι έτρεχαν σαν να τρέχουν 400 και μίλαγαν μεταξύ τους σαν δύο καλοί φίλοι. Και ήταν τόσο
ενδιαφέρον αυτό το οποίο είδα, αυτή η εικόνα που με έκανε, με παρότρινε να λάβω μέρος την επόμενη χρονιά οπωσδήποτε. Μου άρεσε τόσο πολύ αυτό που είδα. Έβλεπα δύο ανθρώπους να τρέχουν σαν τον άνεμο και να κουβεντιάζουν σαν δύο φίλοι μέσα σε μια διαδρομή που για μένα μου φαινόταν βουνό, μου φαινόταν αξεπέραστο εμπόδιο. Και αυτό το οποίο είδα, αυτή η εικόνα με κράτησε ένα χρόνο να περιμένω ώστε να μπορέσω να τρέξω και εγώ αυτή τη διαδρομή που έτρεξαν οι Κενιάτες αυτοί. Αυτό ήταν αυτό που με παρότρινε. Ξεκίνησε σαν ένα πείραμα το οποίο μου βγήκε σε πάρα πολύ καλό, γιατί με οδήγησε σε άλλους δρόμους και μέσα από αυτό το πείραμα κατάλαβα ότι αν μπορέσεις, έστω και έτσι όπως ήμουν εγώ απροετοίμαστος, να φτάσεις και να κάνεις κάτι που σου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο και ξεπεράσεις τον εαυτό σου, τότε θα αντιμετωπίσεις και τα άλλα που περιμένουμε στη ζωή. Γιατί σήμερα ζούμε δύσκολες καταστάσεις και όλοι πιστεύουμε ότι πολλές φορές αυτό είναι αξεπέραστο και δεν θα ξεπεραστεί και τι θα κάνουμε. Και μας πιάνει πολλές φορές και κατάθλιψη γι' αυτό, και το τρέξιμο είναι κάτι το οποίο σου τα σβήνει όλα αυτά. Σου διώχνει το άγχος και το στρες, σε κάνει να πιστέψεις πραγματικά σε αυτό που μπορείς να επιτύχεις και να κατορθώσεις, και αυτό επιβραβεύεται με τον τερματισμό σου και πιστεύεις και στον εαυτό σου και πιστεύεις ότι οι δυνάμεις του ανθρώπου είναι ίσως και απεριόριστες ή αστήρευτες, υπάρχουν δυνάμεις μέσα που δεν τις έχουμε εξαντλήσει, και αυτό το πράγμα επιβεβαιώνεται σε κάθε τερματισμό σου στο μαραθώνιο.